Buongiorno a tutti, io vengo dall'Italia e rappresento un gruppo di attivisti. Καλημέρα σε όλους, έρχομαι από την Ιταλία και εκπροσωπώ μια ομάδα ακτιβιστών στην γειτονά χώρα. Partecipo con voi a questa importante azione di protesta per il rispetto del nostro Mediterraneo e dei popoli che lo abitano. Συμμετέχουμε σε αυτή την μεγάλη κινητοποίηση από σεβασμό και μόνο στα νερά της Μεσογείου, στα νερά αυτά που όλοι μένουμε. L'eco delle azioni di protesta organizzate dal popolo greco sono arrivate in Italia ed hanno suscitato in noi molto interesse. Όλο αυτόν τον καιρό η διαμαρτυρία που έχει διοργανωθεί από τον ελληνικό λαό έχει φτάσει και σε εμάς στην Ιταλία και σίγουρα μας κίνησε το ενδιαφέρον. Il contatto costante con i vostri attivisti e il reciproco scambio di informazioni ha dato vita al nostro l'Italia Coordinamento SOS Mediterraneo. Όλη αυτή η διαμαρτυρία από πλευράς του ελληνικού λαού, όπως σας είπα, μας κίνησε το ενδιαφέρον και μας έκανε και εμάς να συμμετέχουμε και να εκπέμψουμε ένα SOS για τη δική μας Μεσόγειο. Sono qui con voi a rappresentare gli attivisti italiani e a unirmi a voi nella protesta. Είμαστε μαζί με τους Έλληνες σε αυτή τη διαμαρτυρία, όλοι οι Ιταλοί, και ενώνουμε τη φωνή μας στην καταστροφή αυτή της Μεσογείου. Perché uniti si vince. Μόνο ενωμένοι μπορούμε να νικήσουμε. Vi lascio due domande. Δύο ερωτήματα μόνο έχω να υποβάλω. Chi ha deciso questa operazione? Ποιος αποφάσισε αυτή την επιχείρηση E perché i governi tacciono? και γιατί σιωπούν οι κυβερνήσεις. Grazie. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, παιδιά.